Από τον ιερό περίβολο της Ελευσίνας, η ιστορία του Εύθυμου από την Ιταλία, ο οποίος έπρεπε να πεθάνει. Γιος του Ηλίσιου από την Τερίνα, ήταν ενάρετος, πλούσιος και από σημαντική οικογένεια. Πέθανε από άγνωστη αιτία και σε μικρή ηλικία, πράγμα που οδήγησε τον πατέρα του στο συμπέρασμα πως δηλητηριάστηκε. Ο Ηλίσιος κατέφυγε στο νεκρομαντίο για να πάρει απαντήσεις, όπως μας λέει ο Πλούταρχος. Μετά τις απαραίτητες θυσίες κοιμήθηκε και του παρουσιάστηκε σαν όραμα ο δικός του νεκρός πατέρας, τον οποίο παρακάλεσε να του αποκαλύψει τα αίτια του θανάτου του παιδιού του. Τότε το φάντασμα αποκρίθηκε πως πρέπει να πάρει από μια άλλη ψυχή που τον ακολουθούσε ένα αντικείμενο που θα αποκάλυπτε την αλήθεια. Τότε ένα δεύτερο φάντασμα που αποκρίθηκε πως ήταν η ψυχή του γιού του, του έδωσε έναν μικρό πάπυρο, ο οποίος ανέγραφε: «Οι σκέψεις των ανθρώπων είναι γεμάτες τρέλες. Ο Εύθυμος κοίται στο μοιρόγραφτο θάνατό του. Δεν ήταν καλό για αυτόν να ζει, ούτε για τους γονείς του. Πότ μονάιδε Θεά,